Όχι, συγγνώμη, φίλοι, συγγνώμη. Κύριε, αυτό που θέλω από εσάς είναι να μην ξεχάσετε ότι εδώ είναι ένα θέατρο. Θέλουμε να αρχίσουμε να αναγνωρίζουμε κινήσεις που κάνει ο άλλος. Δεν θέλουμε να αντιδράσετε υπερβολικά, αλλά ούτε και λιγότερο από ό,τι πρέπει. Αυτό είναι το σημαντικό. Ο Έντι είναι εκεί για να σας εκπαιδεύσει να αναγνωρίζετε έκτοπα πράγματα και να αντιδράτε ή μάλλον να απαντάτε με τον σωστό τρόπο. Δεν είναι βία κάθε φορά, όπως το είπε ο κύριος Κάρολος εδώ πέρα, πολύ σωστά. Δεν είναι βία κάθε φορά. Υπάρχει μέτρο. Και ο λόγος που σας διάβασε εδώ πέρα τον νόμο είναι αυτός. Γιατί έχουμε δει πάρα πολύ απλά να επιτεθεί σε κάποιον. Γιατί? Έτσι τα καλά καθούμενα. Το πιάσαμε. Ναι. Άρα θέλουμε προσοχή. Μην βιάζεστε εδώ. Κοιτάτε χέρια, κοιτάτε σώμα. Κοιτάτε δηλαδή το σώμα του περισσότερο από ότι τι λέει. Εδώ. Άλλο λέω. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ το τι λέει. Ανά και άσπρο και παχύ μπορεί να λέει. Γαβ. Αγνοήστε τα λόγια, αφήστε το μυαλό να απαντάει όπως είναι, αλλά εσείς θα παρακολουθείτε το σώμα. Τα λόγια του δεν μπορούν να σε πονέσουν, δεν μπορούν να σε τραυματίσουν, δεν μπορούν να σε σκοτώσουν. Το σώμα του όμως μπορεί να το κάνει αυτό. Okay. Προσοχή λοιπόν, μην βιάζεστε. Αυτά. Ο ΕΤΤ είναι μια ειδική κατασκευή για να κάνουμε προσωμείωση της πραγματικότητας. Να κάνουμε πιο κοντινή προσωμείωση, να κάνουμε προσωμείωση. Ποιος είναι ο σκοπός? Να δούμε δεν είπαμε τώρα. Να κάνουμε προσωμείωση είναι τι κάνει, ποιος είναι ο σκοπός προσωμείωσης. Είναι η διαδικασία που κλιμακώνεται μια βία κατάσταση. Τι θέλω να πετύχω? Το δόγμα είναι πάω σπίτι μου. Πάω στην πόρτα. Σκοπός είναι να φτάσω στην πόρτα. Το προσωμείωνω με τον Έντι. Βλέπω ότι έχω μάθει και ακολουθώ πρωτόκολλο. Εντάξει, ωραία. Πόση βία ανάλογη του Έντι. Εντάξει, δεν κάνουμε ό,τι γουστάρουμε. Είμαστε πολίτες. Καλή με γεια. Γεια σου φίλε. Κάτσε να σου πω. Κάτσε να σου πω. Κάτσε να σου πω. Σε κάτσε φίλε. Βιάζομαι. Μες στο κάλο. Πες μου, ρε φιλάκι. Χάρη! Όπα φίλε, κάτσε ρε φίλε. Κάτσε ρε φίλε. Άντε γάμι σου. Καλησπέρα, τι γίνεται, καλά. Κάτσε ρε φίλε, κάτσε εκεί. Κάτσε ρε φίλε, κάτσε εκεί. Δεν θέλω να κάνω τέτοια. Εντάξει, γιατί είσαι μπροστά. Κατευθείαν. Παρακαλώ. Στρίτο. Μην παίζει τέτοια παιδιά εδώ πέρα, γιατί θα φύγει πρώτη. Πάμε. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Κάτσε ρε φίλε. Όπα. Πες μου τι ώρα είναι. Λίγο να μου πες. Κάνω να πηγαίνω. Κάτσε. Αδερφέ, να περάσει. Σε παρακαλώ. Αδερφέ, σε παρακαλώ. Να κάνω τηλέφωνο. Καλησπέρα, τι γίνεται, καλά. Όχι καλά. Με το που σήκωσε χέρι Χάρη, κατευθείαν με το αυτό και πάω το κάτω. Κλωτσέρι κάτω. Να θυμίσω και κάτι άλλο. Πήγε να Βρέσει καλή, έχει τόσα κράνη. Να θυμίσω και κάτι άλλο. Πάμε λίγο Θοδωρή. Θυμίσω και άλλη τεχνική που έχουμε μάθει. Δώμου, πέτε μου. Πεινάω. Πεινάω. Έλα, στο Χάρη, σε παρακαλώ. Πεινάω. Δώσ' μου κάτι. Σε παρακαλώ, κάτσε εκεί, μη μου κλείσει τα δρόμο, παίρνα, σε παρακαλώ, κάτσε εκεί. Πότε σταματάνε τα μέτρα που παίρνεις? Όταν είναι από έτοιμος ανίκανος ή είναι μακριά.
Γενικά να το βάλουμε όταν σταματήσει η απειλή. Άρα, όταν σεβαστεί τα μέτρα που παίρνεις, σταματάει η απειλή. Οκ. Μέχρι τότε δεν γυρίζει πλάτη. Καλησπέρα. Τι κάνεις, καλά? Θα μου κότσε φορά να βρω. Τι είναι αυτά ρε φίλε, φοβάμαι, σε παρακαλώ, κάνε πίσω. Κάνε πίσω, σε παρακαλώ, μου κλείνεις το δρόμο, δεν θέλει. Κάντε, γαμίσου, σου λέω, κάντε γαμίσου. Εμένα δεν έχω τίποτα, σε παρακαλώ, αστυνομία, αστυνομία. Όχι, συγγνώμη. Κάτσε. Αυτό ήταν λιτάρι με τριβιά μου. Όχι, Να πάμε. Ήταν, δεν με πειράξει. Όπα, φίλε, είσαι καλά. Συγγνώμη, γράφει. Έλα, φίλε. Τι θέλεις πάλι. Το μπούστι αυτό δεν Κάτσε εκεί. Έλα, σε παρακαλώ, κάτσε. Έλα, φίλε. Έρετε. Δεν πέθανε. Πολύ κοντά έχεις. Εδώ είναι το σπίτι μου. Σε παρακαλώ. Κάτσε. Πάλι μπροστά τα χέρια του. Να τα κρύα από μπροστά σου. Κάνε έτσι, και εγώ μια χαπά. Μην μπερδεύεστε. Κάνω εγώ το φραγμό, σε παρακαλώ, κάτσε εκεί. Εγώ το φραγμό. Εντάξει, όταν μου κάνετε αυτό το φραγμό, δεν θα κάνουμε τσίγκολε τώρα. Έτσι, εφόσον σηκώνει χέρια εδώ πέρα, τι είναι αυτά. Όπα, κάτσε κατά περάσω. Το ξέρω, εντάξει, το ξέρω. Κάτσε εκεί, εντάξει, δεν τρέχει τίποτα. Μετράκαε ο μαλάκας. Εντάξει. Μετράκαε. Δεν θα πάω. Έτσι. Θα το. Τι κάνεις εκεί ρε πουλί! Κάτσε καλά ρε. Έτσι θα πάω. Εντάξει. Γιατί δεν θέλω να το σκοτώσω. Άρα άμα κάνω γκάρντ εγώ εδώ πέρα, θα πρέπει να σου πατήσει κατευθείαν με ξύλο. Εγώ όμως θέλω να πω το δίκαιο μου τώρα. Σε μαλάκας! Δεν είναι μπροστά σου! Μπροστά, Χάρη. Μπροστά το πάρω σου. Κάτσε. Το σπρώξιμο δεν είναι soft skills, γιατί το σπρώξιμο είναι βία. Αν κάνεις αυτό το πράγμα σε έναν άνθρωπο, μπορεί να σε καταγγείλει κανονικότατα. Οκ, απαγορεύεται αυτό το πράγμα. Soft skills είναι εδώ. Ναι. Κρατάω το χέρι του, ελέγχω το χέρι του. Εδώ, δεν είναι τίποτα πάνω του να τον χτυπήσω. Το σπρώξιμο δεν είναι soft skill. Ωραία. Το ξεκαθαρίσαμε αυτό. Ένα πράγμα αυτό. Για σβήσε εκεί μια στιγμούλα για να πω κάτι. Η αυτοπροστασία είναι απέτηση σεβασμού. Με διάφορους τρόπους και διάφορες δεξιότητες. Ρέσι, Μαστρωμένος είσαι. Ήμουν από πίσω. Έχεις δίκιο σου λέω. Έχω ασφάλεια. Μαστρωμένος είσαι. Καταλαβαίνω ρε φίλε. Πήγε πιο πίσω. Πήγαινε πιο πίσω. Μετράκαρε θα με σκοτώσεις. Έχω ασφάλεια σου λέω. Έχω ασφάλεια. Κάτσε εκεί. Τελείωσε. Θα τα βρούμε όλα. Δώσ' του λίγο βία να αισθανθεί, αποκλιμάκωσε στη φωνή. Δώσ' του λίγο βία, να του ασκήσεις δηλαδή πίεση ώστε να σεβαστεί κάποια πράγματα. Ναι. Οκ. Βέβαια ο άλλος θα σου δείξει αν τα σέβεται ή όχι. Πουστή, δεν βλέπεις μπροστά σου. Σε παρακαλώ, δεν βλέπεις μπροστά σου. Σε παρακαλώ. Δεν βλέπεις μπροστά σου. Σε παρακαλώ. Τι με πιάνεις, τι με πιάνεις, τι με πιάνεις, τι με πιάνεις.
Τώρα είναι φυλακή αυτό. Όχι, αφού δεν έκανα τίποτα. Ωραία, τάσου ρε φε, τάσου ρε φε. Τώρα ήταν δικαιολογημένο, αγόρι μου, σήκωσε χέρι πάνω σου. Φταίω, να σε κάνω δύο, να σε κάνω μισά. Φταίω, είμαι μαλάκας. Πατριωσές, ελέγχεις την κατάσταση. Είσαι ο μεγάλος της παρέας, ο όριμος της παρέας. Μπες σε αυτό το ρόλο. Μην μπες σε αυτό το ρόλο. Έβαλε, τα αυτοκίνητα, δεν βγες μπροστά σου. Κάτσε ρε φίλε. Κάτσε ρε φίλε. Ωραία, έλα εδώ. Ρε φίλε. Όχι. Τι έκανες τώρα, με τρόμαξες. Χίλια συγγνώμη, είσαι ηρεμός, είσαι θα αφήσω. Καλά είμαι. Μην το αφήνεις. Και είναι στο έτσι, εντάξει, και πέφτει τα χέρια στο πάτωμα, αυτό είναι υποκλιμάκωση. Άρα καταλαβαίνω εγώ ότι το κατάλαβε το νόημα. Όταν αυτός όμως αρχίζει και γριλίζει, η μάχη ξεκινάει από μένα από πάνω. Καταλαβες. Άρα έχω πάλι το πάνω χέρι εγώ.